Θα συνεχίσουμε, κυρίες και κύριοι, κάνοντας 2-3 παραδείγματα, όσο προλάβουμε για τα περίπου 15 λεπτά που έχουμε ακόμα στη διάθεσή μας, για να χρησιμοποιήσουμε, χρησιμοποιώντας αυτές τις συναρτήσεις, και θα λήξουμε εκεί πέρα. Εντάξει, το μάθημα έχετε υπόψη σας, θα τελειώσει και 20. Λοιπόν, παράδειγμα νούμερο 1, κυρίες και κύριοι. Για κοιτάξτε λίγο. Θα χρησιμοποιήσουμε τη συνάρτηση if, όπως την έχουμε κάνει, όπως την έχουμε μάθει, για να λύσουμε την πολύ γνωστή σας εξίσωση α-β ίσο με το 0, την πρωτοβάθμια εξίσωση δηλαδή. Προφανώς, όπως καταλαβαίνετε, η συνάρτηση if χρειάζεται για ποιο λόγο? Για να ελέγξουμε τους συντελεστές αυτής της εξίσωσης. Αν δηλαδή η εξίσωση, εκτός από το να έχει μια απλή αριθμητική λύση, μπορεί να πιθανά να είναι τι? Αδύνατη ή αόριστη, έτσι δεν είναι? Για να μεγαλώσουμε λίγο εδώ το δείγμα μας. Κοιτάξτε λίγο τι κάνουμε. Όχι, είναι too much. Κοιτάξτε λίγο τι κάνουμε. Η εξίσωση που έχουμε να λύσουμε τη βλέπετε στον πίνακα. Είναι το α στην β ίσο με το 0. Ωραία. Θα χρησιμοποιήσουμε δύο κελιά. Εδώ χρησιμοποιώ το κελί ε7 και ε8 για να εισάγω τις τιμές του α και του β. Προσέξτε λίγο τη μετατροπή, κυρίες και κύριοι. Αυτό που ονομάζουμε στην άλγευρα συντελεστής, σε ένα υπολογιστικό πρόγραμμα όπως είναι τούτο εδώ, γίνεται πια κελί. Κατανοητό? Αν λοιπόν το κελί είναι αυτό εδώ, η τιμή του α δηλαδή μπαίνει στο κελί ε7, όχι εδώ, αυτό απλά το χρησιμοποιώ για να έχω έναν οδηγό που θα βάλω το α. Ωραία. Αν λοιπόν η τιμή του α είναι εδώ και η τιμή του β είναι εδώ, πείτε μου για παράδειγμα μια τιμή, μια εξίσωση να γράψουμε. Πέστε. 3. 3 χ συν 2. Οπα. Πώς είναι η λύση της? Μην κοιτάς τη γραφική, περάστε, ναι. Θες να βάλουμε λίγο κάτι πιο απλό, να το βάλουμε λίγο 6 εδώ. Λοιπόν, αυτό το 3 και το 6 που έχω γράψει εγώ εδώ, στα κελιά δηλαδή ε7 και ε8, καταλαβαίνετε ότι μας κάνουν αυτή την εξίσωση να λέει 3 χ συν 6 ίσον με το 0. Πολύ ωραία. Για να λύσουμε αυτή την εξίσωση, τι θα γράψουμε? Δεν θα μπορούσαμε να γράψουμε, ας το πάμε λίγο εδώ πέρα πάνω. Δεν θα μπορούσαμε να γράψουμε κάτι τέτοιο. Ίσον μείον το β δια α. Αυτό δεν είναι? Τώρα, έχετε παρατηρήσει ότι σε αυτή την περίπτωση ο υπολογιστής, αντί να απαντάει με ονόματα κελιών όπως είναι ε7, ε8, απαντάει με α και β. Δεν σας φαίνεται λίγο παράξενο αυτό? Ορίστε. Κανονικά δεν θα πρέπει να γράψει έτσι? Δεν πρέπει να γράψουμε μείον ε8 δια ε7. Αυτό θα δώσει τη σωστή λύση. Πώς είναι το αποτέλεσμα? Μείον ε8 δια ε7. Α, το κάνουμε λίγο πιο μεγάλο για να το βλέπετε. Δεν είναι μείον 2. Ωραία. Σε αυτήν εδώ την περίπτωση, κοιτάξτε λίγο τι έχουμε γράψει. Έτσι δεν είναι? Η αλλαγή αυτή που έχετε δει, κυρίες και κύριοι, είναι γιατί σε αυτό το υπολογιστικό φύλλο έχει συμβεί λίγο το εξής. Για κοιτάξτε λίγο. Επιλέγουμε το κελί ε7. Ωραία. Από εδώ που λέει εισαγωγή, διαλέγουμε τι πράγμα? Όνομα. Και στη συνέχεια επιλέγουμε μέσα από το όνομα την επιλογή ορισμός. Εδώ θα δείτε λίγο, υπάρχουν ήδη δύο ορισμένα ονόματα, το α και το β. Με αυτόν εδώ τον τρόπο, ορίζοντας δηλαδή, βάζοντας εδώ μία τιμή και λέγοντας αυτό το κελί α, αν θα δείτε εδώ κάτω, γράφει ότι στο φύλλο που λέγεται εξίσωση και είναι το κελί ε7, εγώ το λέω πώς? Α. Είναι μία μετονομασία κελιού. Πολλές φορές αυτό μας χρειάζεται, όχι για κανέναν άλλο λόγο, όχι δηλαδή γιατί δεν μπορούμε να γράψουμε ε7 ή οτιδήποτε άλλο, αλλά για να έχουμε μια καλύτερη αναπαράσταση των αλγευρικών πράξεων και παραστάσεων που κάνουμε. Είναι πιο εύκολο δηλαδή να θυμόμαστε. Μπορείς να πετάξεις την τσίχλα σου, παρακαλώ? Όχι κάτω. Γιατί θεωρείς ότι εγώ άφησα το ωραίο μου σπιτάκι να έρθω εδώ να βλέπω εσένα να μασάς τσίχλες? Τι, εντάξει. Λοιπόν. Εάν δεν κάναμε
εάν δεν κάναμε αυτό που θεωρήσατε εψηλό. Και κάναμε αυτό. Και γράφαμε όχι και βάζαμε αλφαβήτα, δεν εμφάνιζε τίποτα. Ναι. Ναι, ναι, ναι. Για παράδειγμα, κοιτάξτε να λέω κάτι. Θέλετε να δείτε κάτι εδώ. Γράψε εδώ ένα άλλο γράμμα. Γράψε φι. Τι θα κάνει. Τίποτα. Δεν ξέρει το φι. Είναι ένα μήνυμα λάθος, εντάξει. Αν δεν το έχετε κάνει αυτό, δεν θα το βγάλει. Σας το ξαναλέω, δεν είναι ανάγκη να το κάνετε, αλλά βοηθάει λίγο την αντιστοιχεία με το τι είναι το κάθε τι. Ωραία. Κοιτάξτε να δείτε λίγο τώρα κάτι τι γίνεται. Τι έχουμε γράψει εδώ. Με λίγα λόγια, είναι αυτό που έχουμε πει και πριν, με την εμφόλευση των συναρτήσεων. Ας το πάμε λίγο πιο εδώ να το δείτε λίγο καλύτερα. Εντάξει. Θα το δούμε και έτσι. Βλέπετε τι γράφει εδώ. Σε αυτή την επεξήγηση. Κοιτάξτε να δείτε λίγο κάτι πώς γίνεται αυτός ο έλεγχος. Στην αρχή, για να λύσουμε την πρωτοβάθμια εξίσωση, αυτό που ελέγχουμε δεν είναι το α. Αν το α είναι ο πρώτος έλεγχος που κάνουμε είναι στο συντελεστή του χ, με λίγα λόγια, ωραία. Αν αυτό είναι 0, τότε η εξίσωση είναι, σταματάει να είναι μια τυπική εξίσωση πρώτου βαθμού, έτσι δεν είναι. Είναι κάτι άλλο, πιθανά έτσι, πιθανά αλλιώς κτλ. Οπότε, για να κάνουμε τη διαίρεση, θα πρέπει να εξασφαλίσουμε ότι ο παρονομαστής αυτής της διαίρεσης είναι τι πράγμα. Διαφορετικός από το 0. Για προσέξτε λίγο αυτόν εδώ τον έλεγχο, πώς γράφεται το διαφορετικό από το 0, εντάξει. Σε τέτοιου είδους προγράμματα όπως είναι τα υπολογιστικά φύλλα, διαφορετικό από το 0, κυρίες και κύριοι, σημαίνει τι. Μικρότερο, γράφουμε το σύμβολο μικρότερο μεγαλύτερο. Όπως σας έδειξα και πριν με το μεγαλύτερο ίσο, το μικρότερο μεγαλύτερο, τα δύο αυτά σύμβολα θα πρέπει να είναι ενωμένα μεταξύ τους. Δεν πρέπει δηλαδή να υπάρχει κενό ή κάτι άλλο, εντάξει. Πριν ή μετά αφήστε ό,τι θέλετε. Αν λοιπόν αυτός ο έλεγχος είναι τι. Ψευδής, εντάξει. Συγγνώμη, αν είναι αληθής, θα γίνει αυτό εδώ. Ωραία. Αλλά αν είναι ψευδής, θα αρχίσουμε να πάμε στο τρίτο όρισμα. Το δεύτερο όρισμα της συνάρτησης ΣΥΦ τι κάνει. Κάνει μία διαίρεση. Δεν λέει ότι μείον β διά α. Επομένως, τι παίρνουμε. Το αποτέλεσμα αυτής της διαίρεσης, με λίγα λόγια, τη ρίζα της εξίσωσης πρώτου βαθμού. Όπως καλή ώρα πήραμε το μείον 2. Αν όμως αυτός ο έλεγχος είναι 0, όπως για παράδειγμα αν εδώ βάλουμε 0, αυτός ο πρώτος έλεγχος, ο εξωτερικός έλεγχος, θα σταματήσει να είναι true και θα γίνει τι. False. Λοιπόν, τώρα το αδύνατη που έγραψε εδώ, σταμάτησε εδώ πέρα, έτσι δεν είναι. Προσέξτε λίγο. Αφού αυτός ο έλεγχος είναι false, θα πάει να εκτελεστεί αυτό, το τρίτο όρισμα της συνάρτησης if. Το τρίτο όρισμα της συνάρτησης if όμως είναι τι πράγμα. Μία άλλη συνάρτηση. Εντάξει. Σε αυτή τη συνάρτηση ελέγχουμε τώρα πια όχι το α, αλλά τι. Το β. Το β ελέγχει πάλι την ισότητα του, η ανισότητα του ως προς το 0. Ωραία. Αν αυτή η παράσταση είναι true, όπως είναι εδώ πέρα, τι θα τη κάνει το. Τι θα τυπώσει το σαν μήνυμα. Αδύνατη. Γιατί είναι αδύνατη η εξίσωση αυτή. Εντάξει. Γιατί το α είναι 0, το β δεν είναι 0 και έχουμε 0 χ συν κάτι, συν 6 που έχουμε εδώ πέρα. Οπότε προφανώς, σαν αυτά που ξέρουμε από την άλλη που μάθαμε στο γυμνάσιο, η εξίσωση αυτή είναι τι. Αδύνατη. Εκτός αν βάλουμε και εδώ πέρα 0, έτσι δεν είναι. Αν βάλουμε και εδώ πέρα 0, προσέξτε λίγο. Αυτό εδώ θα γίνει false, έτσι κι αλλιώς. Αυτό εδώ θα γίνει false και θα πάμε πού. Στο όριστο. Λογικό δεν είναι και αυτό. Ωραία. Όπως, εκτός αν πατήσουμε εδώ πέρα τι πράγμα. Αυτό τι είναι. Αόριστη είναι αυτή. Και τι να είναι αόριστη. Αφού άμα το α είναι κάποιος αριθμός δεν είναι 0, πάντα έχει λύση. Τώρα η λύση μπορεί να είναι 0, αλλά δεν μας πειράζει αυτό. Προσέξτε να λέτε τώρα κάτι. Όπως σας έλεγα και πριν, συγγνώμη, έτσι και εδώ. Προσπαθήστε να λύσετε την εξίσωση πρώτου βαθμού, βάζοντας δηλαδή τιμές στο α και στο β, είτε κάνοντας τη μετονομασία κελιών, είτε αφήνοντας απλά αναφορές κελιών, αλλάζοντας αυτή τη σειρά. Εγώ δηλαδή ξεκίνησα από το α διαφορετικό του 0 και πήγα στο β διαφορετικό του 0. Εντάξει. Προσπαθήστε να το λύσετε κάνοντας κάπως αλλιώς αυτή τη σειρά. Εντάξει, δεν θα καταλήξετε κάπου αλλού. Το κάναμε μόνο και μόνο ως εξάσκηση και για την εκπαίδευσή σας. Απορία πάνω σε αυτό.